Καλημέρα σε μικρούς και μεγάλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ, που αφιερώσετε την Κυριακή σας για να βρεθείτε στη γιορτή μας και να τιμήσουμε τον παραδοσιακό σπόρο. Ευχαριστούμε πολύ τον Διευθυντή και τον Σύλλογο των Καθηγητών που μας παραχώρησαν τον χώρο και πέρυσι και φέτος. Το δίκτυο συνεργατικών σχολείων που θα κάνει τη δράση για τα παιδιά με το σποράκι. Έχει την ψυχολογία των παιδιών και βέβαια τους εθελοντές μας που μας βοηθάνε. Είμαστε οι Σποροί της Χανίων, μια ομάδα για τη διατήρηση και διάδοση των παραδοσιακών σπόρων που δραστηριοποιείται από το 2005 περίπου. Υπήρχε ένα μικρό κενό στην πανδημία και από πέρυσι είμαστε ξανά ενεργοί. Ο στόχος είναι ένας, να διατηρήσουμε τους παραδοσιακούς σπόρους. Αλλά αυτό από πίσω έχει και άλλα. Μας ενώνουν κοινές απόψεις, όπως το να επιλέγουμε τους παραδοσιακούς σπόρους. Ναι. Όταν φυτεύουμε στον κήπο, στο χωράφι μας, να κάνουμε οι ίδιοι την επιλογή. Το να αποφεύγουμε τα χημικά και τα λιπάσματα στις καλλιέργειές μας. Το ότι είναι σημαντικό να μην αναλάβουν το πατεντάρισμα και τη διατήρηση των σπόρων μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες, βιομηχανίες. Το να διατηρούμε το χώμα ζωντανό για να είναι η καρπή δυνατή σαν τροφή. Επίσης μας ενώνουν προβληματισμοί, όπως είναι με ποια κριτήρια επιλέγουμε την τροφή μας και την τροφή των παιδιών μας. Το να έχουμε τη δυνατότητα στο σούπερ μάρκετ να αντιλαμβανόμαστε τι υπάρχει μέσα στο κάθε πακετάκι. Να ξέρουμε ότι η προσθήκη τόσο συντηρητικών και τόσο επεξεργασία στα τρόφιμα που καταναλώνουμε μας κάνει πιο φτωχούς διατροφικά και πιο εξαρτημένους από τα φαρμακεία. Τελικά, από πού ξεκινάει το πρόβλημα της διατροφής? Οι ομιλητές μας σήμερα έχουν έρθει για να μοιραστούν μαζί μας απαντήσεις σε ερωτήσεις που έχουν οι ίδιοι προταθέσει στον εαυτό τους και έχουν δουλέψει πολύ για να βρουν λύσεις. Έχουν δουλέψει με το νου τους και με το χώμα. Έχουν αγαπήσει πρώτα το χώμα. Μοιράζονται μαζί μας γνώσεις και εμπειρίες χρόνου. Θα μου επιτρέψετε μια μικρή αναφορά σε δύο πολύ σπουδαίους ανθρώπους που δούλεψαν μια ζωή ολόκληρη για τη διατήρηση και την διάδοση των παραδοσιακών σπόρων. Είναι ο Θεοδόσης Μιλογιαννάκης και ο Γιάννης Βαρελάς. Ο Θεοδόσης Μιλογιαννάκης υπήρξε ιδρυτής του Πανελλαδικού Δικτύου για τη Διάδοση του Φυσικού Τρόπου Ζωής, κτίστης, καλαθοπλέχτης, κυροπλάστης. Πραγματοποίησε πολλές συναντήσεις μεταξύ πρωτοπόρων, παραγωγών και ευαισθητοποιημένων καταναλωτών. Ίδρυσε συνεργατικό κατάστημα στο κέντρο της Αθήνας για να έχουν οι κάτοικοι της πρόσβαση σε αγνή αληθινή τροφή, καθώς και το πρώτο αντικαπνιστικό σύλλογο στην Ελλάδα. Έδωσε αγώνα ακόμα και δικαστικό για να υπάρχει και να διορθωθεί το αληθινό ψωμί. Το ψωμί από άλευρα ολικής άλεσης, χωρίς πρόσθετα και συντηρητικά, με φυσικό προζύμι και από σπόρους ελληνικούς, φυσικά αναπαραγόμενους. Ξεκίνησε το ελεύθερο σχολείο στο Θησίο και διοργάνωσε πολλές εξορμήσεις στη φύση, διδάσκοντας τη γνώση του πάνω στο φυσικό τρόπο ζωής και πολλά βιωματικά σεμινάρια για τη σωστή διατροφή σε μια εποχή που ο κόσμος ήταν εντελώς ανυποψίαστος. Μα πάνω απ' όλα ήταν εμπνευστής χιλιάδων ανθρώπων στον δρόμο που είχε επιλέξει, το δρόμο της αυτάρκειας. Θεωρείται από πολλούς συνοδοιπόρους του σαν ο γνήσιος εκφραστής του δρόμου αυτού. Ο Γιάννης Βαρελάς ήταν καλλιεργητής και εκπαιδευτικός, δραστήριος σε θέματα περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Είχε ιδρύσει την ομάδα Ο Κήπος της Αυθονίας και δίκτυο από αγροκτήματα βιολογικής καλλιέργειας. Η ομάδα του οργάνωνε την μεγάλη γιορτή ανταλλαγής σπόρων από ντόπιες παραδοσιακές ποικιλίες με βιωματικά σεμινάρια στο Λέχιο της Κορινθίας με χιλιάδες επισκέπτες κάθε χρόνο, την Κυριακή των Βαΐων. Μα το πιο σημαντικό του έργο γινόταν σε 21 σχολεία στην Κορινθία, που λειτουργούσαν με δική του πρωτοβουλία, είτε σπορική λαχανόκηπη, είτε σπορία με παραδοσιακούς σπόρους. Και οι δύο ήταν υποστηρικτές του Παναγιώτη Μανίκη, κυρίου εκπρόσωπου της φυσικής καλλιέργειας στην Ελλάδα. Άγγιξαν τη ζωή μας, τους ευχαριστούμε και τους ευγνωμονούμε. Τους έχω ζήσει και τους δύο πολύ και είναι μια ελάχιστη αναφορά στη μνήμη τους. Στη σημερινή εκδήλωση θα μιλήσουν ο Παύλος Βεργιαννάκης, ο Μιχάλης Μανιαδάκης και η Στέλλα Χατζηγεωργίου. Μετά από κάθε ομιλία θα υπάρχει ένα δεκάλεπτο για να απαντηθούν ερωτήσεις.
Στο τέλος των ομιλιών θα υπάρξει περισσότερος χρόνος για να δούμε σε μεγαλύτερο βάθος τη διαφορά μεταξύ των παραδοσιακών σπόρων, των υβριδίων, των μεταλλαγμένων και των νέων τεχνικών γονιοδοματικής μετάλλαξης. Τις νέες γονιοδοματικές πρακτικές. Από την γεωπόνο της Στέλλα Χατζηγεωργίου, αλλά και από τους όπλους ομιλητές μας. Θα ακολουθήσει ανταλλαγή των σπόρων και επαφή με τους καλλιεργητές για να τεθούν οποιασδήποτε ερωτήσεις θέλετε. Και το καλύτερο μας σημείο είναι αυτή η επαφή, τα πηγαδάκια που θα γίνουν στο τέλος, για να πάρουμε και να δώσουμε γνώσεις και εμπειρίες. Οπότε, παράλληλα με την εκδήλωση στις 12, έτσι σε λίγο θα ξεκινήσει το πρόγραμμα για τα μικρά παιδιά 4 με 10 χρονών από το Δίκτυο Συνεργατικών Σχολιομηχανίων και θα ζωντανέψουν το βιβλίο του Έρικ Κάρλ, το σποράκι που ταξιδεύει, θα φυτέψουν σποράκια, θα φτιάξουν ένα μικρό φυτόριο, ένα μικρό σπορίο. Η εκδήλωση θα κλείσει με παραδοσιακή μουσική